Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, με την πρωτοβουλία τότε κάποιου γενικού γραμματέα της προηγούμενης διοίκησης, δημιουργήθηκε αυτό το σχέδιο δράσης για την οριζόντια δικτύωση, που ενδεχομένως, αν προλάβαμε, σας το είχαμε ξαναδώσει σε κάποια εκδήλωση. Κάποιοι το πέταξαν και μάλιστα με την επιμέλεια ενός εξαιρετικού επιστήμονα, του Παναγιώτη του Αλτάνη και του Χαράλαμπου Οικονόμου, όπου τώρα είναι μάλιστα και πρόεδρος του ΕΚΑ, έτσι, και έχει την τύχη των παιδιών. Αυτό λοιπόν το σχέδιο δράση για την οριζόντια δικτύωση, κάποιος το πέταξε στο καλάθι των αχρήστων από πλευράς δημοσίου. Και όταν ήρθε καινούργια διοίκηση, επισκέφτηκα την κυρία. Και τα λέω αυτά γιατί έχει σημασία ως προς το πώς πρέπει να έχει συνέχεια το κράτος, αν μου επιτρέπετε. Επισκέφτηκα την κυρία Γεννηματά, η οποία πραγματικά ενδιαφέρθηκε και λέει να κάνουμε κάτι. Και συναντηθήκαμε στο Ζάπιο λοιπόν και είπαμε εντός 3 μηνών όλοι μας θα καταθέσουμε συμπληρωματικές προτάσεις, γιατί εδώ πραγματικά έχει πώς το κράτος θα μπορούσε να λειτουργήσει με τα δεδομένα τα σημερινά που υπάρχουν, και όχι πώς είναι στη Σουηδία, γιατί είναι εύκολο να μιλάμε για το μοντέλο της Σουηδίας, αλλά δεν μπορεί να γίνει Σουηδία. Αυτό λοιπόν προχώρησε, είπαμε σε 3 μήνες, άλλαξε η κυρία Γεννηματά, τώρα το Υπουργείο Υγείας και όχι Κοινωνικής Αλληλεγγύης ή Πρόνοιας, Αθλητισμού ή κάτι, δεν γνώριζε γι' αυτό πάλι. Προσπαθούμε να βρούμε κάποιους νέους εκεί στη διοίκηση, αλλά δυστυχώς δεν τα καταφέρνουμε. Κλείνω αυτό για να σας πω ότι τελικά δεν υπάρχει διάθεση αυτά που υπάρχουν να τα αξιοποιήσουμε. Και είναι χρήματα τα οποία δόθηκαν και από το ελληνικό, μπορεί να κάναμε τεράστια προσπάθεια, και από το ελληνικό δημόσιο και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που μάλιστα μας ρωτάνε ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της έκθεσης. Επ' αυτού, έτσι. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Θα το μεταφέρουμε εμείς αυτό το θέμα στον αρμόδιο Υπουργό ή Υφυπουργό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα αντιμετώπισης των παιδιών, και θα ήθελα να σταθώ σε αυτό που υπόθηκε πριν λίγο, παιδικής εκμετάλλευσης. Θα μπορέσουμε να. Υπόθηκαν πάρα πολλά και δεν θα ήθελα να πω τα ίδια. Και υπόθηκαν και πολλά νούμερα. Είναι μια κακοδαιμονία πάλι που μας μαστίζει, γιατί δεν έχουμε δημιουργήσει τα λεγόμενα εθνικά κέντρα για τα διάφορα θεματολογίες. Το εθνικό κέντρο, λοιπόν, το οποίο εθνικό κέντρο θα λειτουργεί με έναν τρόπο χωρίς να έχει ούτε συμφέροντα, ούτε να παίρνει χρήματα από διάφορους φορείς και διαδικασίες, ώστε να συντονίζει τις διαδικασίες και να καταγράφει το πρόβλημα. Άρα, λοιπόν, δεν έχουν νόημα τα στοιχεία. Και δεν το έφερα για να σας. Γιατί είσαστε όλοι ευαίσθητοι και το έχουμε δει στις πράξεις του καθενός από εσάς. Αυτή τη στιγμή ο καθένας που βλέπω εδώ μπροστά μου έχει κάνει πραγματικά μια προσωπική μάχη. Εδώ δίπλα, σε αυτή τη διπλανούς δρόμους. Είναι αυτό το φαινόμενο το οποίο υπάρχει. Περιγράφω, είναι κάποιοι παιδιά στο δρόμο, τα οποία είναι με κάποιες μανάδες από τη Ρουμανία και Βουλγαρία και που έχουν τα παιδιά τους σε κατάσταση φρίκης, όπου τα μωρά είναι υπνωμένα. Τους έχουν δώσει κάποια φάρμακα. Γιατί δεν μπορεί ένα μωράκι να κάθεται κοιμισμένο τόσες ώρες. Έτσι. Είναι λοιπόν αυτά τα οποία είναι καταγεγραμμένα. Έτσι λοιπόν στεκόμαστε στην πιο χειρότερη μορφή εκμετάλλευσης, που είναι η επαιτία. Για την πορνεία που υπόθηκε, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι έχουν έρθει παιδιά. Γιατί αυτά τα παιδιά, ξέρετε, τα πήραμε στα χέρια μας. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω, αν το έχετε ακούσει ίσως, από την κοινωνία την τοπική, 2 κοριτσάκια, η Μαρία και η Νικολέτα, στην Αχαλκίδα, ζητιάνευαν και κάποια στιγμή τις εξέθεταν στην πορνεία. Λοιπόν, αυτά τα κοριτσάκια ήμουν στο πανεπιστήμιο. Η Νικολέτα είναι στο πανεπιστήμιο και είναι παιδιά από την Ρουμανία, που ήταν η οικογένειά τους, η οικογένεια Ντάλτον, τους λέγανε οι ίδιοι αστυνομικοί. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά λοιπόν έχουν έρθει κοντά μας και αυτή τη στιγμή λειτουργούν και δημιουργούν. Άρα σας έχω τις λύσεις. Να η λύση. Δώσε προστασία και ουσιαστική φροντίδα στο παιδί, όχι η ιδρυματική, η οποία αυτή τη στιγμή υπάρχει πρόβλημα και θα αναφερθώ μετά για το θέμα ΚΕΠΕΠ και άλλων ιδρυμάτων. Έτσι λοιπόν, το χαμόγελο αυτή τη στιγμή αποδεικνύει μέσα από τα σπίτια που έχει δημιουργήσει ότι παιδιά από τους δρόμους, παιδιά που είχαν πέσει θύματα εκμετάλλευσης, σεξουαλικής κακοποίησης, βγάζοντας τα στην κοινωνία και αποδεικνύοντας στην κοινωνία ότι δεν είναι τίποτα άλλο από παιδιά, όπως όλα τα άλλα τα παιδιά, μπορούν να αποδείξουν και να προχωρήσουν στη ζωή τους. Τα προσφυγόπουλα, βλέπετε, δεν βγαίνουν όλα στον δρόμο. Εμείς στηρίζουμε πάνω από 5 χρόνια την κοινότητα των Αφγανών και τη στηρίζουμε ουσιαστικά με τρόφιμα, ιατρικές καλύψεις, με οτιδήποτε συμβεί, με οτιδήποτε γίνεται εκεί στην κοινότητα αυτή, γιατί είναι συντονισμένοι και μπορούν να έχουμε τις οικογένειες, οπότε πηγαίνουμε συντονισμένα και κάνουμε δουλειά, όπως και σε άλλες προσπάθειες. Αυτή όμως είναι φιλανθρωπία. Φιλανθρωπία που έπρεπε κανονικά να μην υπάρχει, αλλά έπρεπε να υπάρχει κάτι άλλο. Όμως, επειδή υπάρχει οργάνωση σε μια χώρα, ήρθε ένα Αφγανάκι με έναν γονιό και εξαφανίστηκε ξαφνικά, υποτίθεται. Υποτίθεται πάλι, το λέω τα υποτίθεται γιατί θα σας πω γιατί, υποτίθεται ότι ήταν θύμα εκμετάλλευσης, αλλά τελικά το παιδί αυτό εξαφανίστηκε και κάναμε Amber Alert.
Ο πατέρας έλεγε ότι το απήγαγαν, ότι έγινε κάτι το οποίο δεν ξέρει και εκείνος. Όμως μια χώρα που λειτουργούσε καλά, η Αυστρία, την οποία είχαν πάει πρώτα σαν πρόσφυγες, τις 7 η ώρα το απόγευμα καλέσαμε τον πρόξενο, τον Αυστριακό, από την Αυστρία, και μας είπε ότι θα σας στείλω εγώ τις φωτογραφίες από τα αρχεία που έχουμε στην Αυστρία. Και σε μισή ώρα είχαμε τη φωτογραφία του παιδιού για να κάνουμε το Amber Alert. Το παιδί αυτό πρέπει να βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε κάποιο στρατόπεδο και το εκμεταλλεύονται για στρατιωτικές παρεμβάσεις κλπ. Η διαδικασία η οποία αυτή τη στιγμή υπάρχει από το Υπουργείο, το οποίο δυστυχώς το διάστημα το τελευταίο έχει αποτύχει, επιτρέψτε μου, το Κεντρικό Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, έχει αποτύχει ως προς την αντιμετώπιση όλων των φαινομένων. Υπόθηκαν πολλά και είχαμε μια ελπίδα και έχουμε μια ελπίδα στην τοπική κοινωνία, όχι μόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά σε συσπήρωση δυνάμεων. Ξεκινήσαμε και έχουμε κάνει τοπικά δίκτυα. Επαναλαμβάνω, γιατί το έχω ξαναπεί πολλές φορές και δεν κουράζομαι να το λέω, ότι σε κάποιες περιοχές που πραγματικά η κοινωνία τι κάνεις, προσπαθείς να βάλεις στο Δήμο, την νομαρχία πριν, τώρα την περιφέρεια, την αστυνομία, τον εισαγγελέα που νοιάζεται, γιατί υπάρχουν και κάποιοι εισαγγελίες που δεν τους ενδιαφέρει, τις τοπικές δράσεις, να τους βάλεις όλους μαζί να κάτσουν σε ένα τραπέζι. Να μιλήσουν για το πρόβλημα και να το λύσουν. Και σε κάποιες περιοχές, όπως στην Τολοκαρνία, όπως στην Αχαΐα, όπως στην Θεσσαλονίκη και αλλού, έχουν γίνει τέτοιες προσπάθειες. Και έχουν λειτουργήσει τέτοιες προσπάθειες. Και έχουμε αποτελέσματα αυτές τις προσπάθειες. Γιατί δεν βασίζεται στις δυνάμεις του Δήμου. Είναι αυτό που υπόθηκε λίγο πριν. Ότι ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος είναι αρκετός, ένας εισαγγελέας στην Μυτιλήνη ήταν αρκετός για να λειτουργήσει σωστά το δίκτυο. Εμείς είμαστε εργάτες. Είμαστε ακτοφόροι του συστήματος. Ο εισαγγελέας λοιπόν αυτός κατάφερε και μας κινητοποίησε όλους και κινητοποιηθήκαμε όλοι. Έφυγε ο εισαγγελέας. Η καινούργια εισαγγελέας τώρα δεν τα αντιμετωπίζει με την ίδια ζεστασιά, με την ίδια διάθεση. Έτσι λοιπόν έχουμε κάνει καταγγελία στον εισαγγελέα του Αεροπάγου για την εκμετάλλευση των παιδιών το τελευταίο διάστημα, γιατί δυστυχώς συλλαμβάνονται. Εμείς έχουμε αντιμετωπίσει, έχουμε κλήσεις, σας λέω μόνο τα δικά μας στοιχεία, για 1626 παιδιά που είναι θύματα εκμετάλλευσης και παράνομης παιδικής εργασίας στους δρόμους. Τι γίνεται, τους συλλαμβάνουν αυτούς τους φερόμενους αγωνείς, τους πηγαίνουν στο αστυνομικό τμήμα, μας ειδοποιούν εμάς 24 ώρες η αστυνομία ή η εισαγγελέας, πηγαίνουμε τα παιδιά στο νοσοκομείο, σε ένα νοσοκομείο που έχει γεμίσει από παιδιά τα οποία δεν είναι ο ρόλος τους να είναι εκεί, παιδιά τα οποία έπρεπε να βρίσκονται σε μια κοινωνική θαλπορή. Μας είχε δώσει κάποια στιγμή ένα χώρο το Υπουργείο για να ξεκινήσει, αλλά το κατέλαβε ο Δήμος και δεν έγινε τίποτα. Εννοώ ότι να έρχονται τα παιδιά σε φροντίδα στην αρχή και μετά να πηγαίνουν σε κάποιους άλλους χώρους. Δυστυχώς τα ιδρύματα, τα κρατικά, είναι πλημμυρισμένα από παιδιά. Το χαμόγελο του παιδιού στα 10 σπίτια που έχουμε αυτή τη στιγμή έχουμε πλημμυρίσει από 270 παιδιά. Και επειδή τα παιδιά αυτή τη στιγμή που έχουν έρθει σε εμάς δεν έχουν δυνατότητα να πάνε για αναδοχή, υιοθεσία ή οτιδήποτε άλλο, είναι 7 αδέρφια, 3 αδέρφια κλπ. Έμειναν πλέον σε εμάς, δεν μπορούν να πάνε πουθενά άλλου, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να πάρουμε άλλα παιδιά. Τα τελευταία χρόνια έχει ανεβεί ο αριθμός, γιατί στην ίδια αίθουσα έχω ξαναπεί έναν άλλο αριθμό. Έχει φτάσει 950 παιδιά που έχουμε πάρει κοντά μας και έχουμε πει όχι σε 1250 παιδιά. Αυτά τα παιδιά, αν με ρωτήσετε, θα σας πω ότι είναι στον Κιάδα. Καταγγέλλω λοιπόν σήμερα ότι υπάρχουν ιδρύματα αυτή τη στιγμή τα οποία, χωρίς να το θέλουν οι άνθρωποι που εργάζονται μέσα, γιατί δεν επαρκούν, σκοτώνουν τα παιδιά. Και ο θάνατος δεν είναι μόνο σωματικός, φυσικός, είναι και ψυχικός. Όταν παίρνεις ένα παιδί από μια κακοποίηση και το οδηγείς στην ασφάλεια της κρατικής μέριμνας, θα πρέπει να προσφέρεις τη φροντίδα. Αντί αυτή τη στιγμή να σταθούμε και να λειτουργήσουμε καλύτερα η προστασία ανηλίκων, να την περιχαρακώσουμε, δημιουργούμε εθελοντικούς φορείς και εθελοντικούς φορείς. Εμείς που είμαστε εθελοντικός φορέας, λειτουργούμε με επαγγελματίες όμως. Έχουμε 300 άτομα προσωπικό που το 40% είναι επαγγελματίες. Και 4.000 εθελοντές που συνυπάρχουν σε αυτή τη διαδικασία σε όλη την Ελλάδα. Αυτός λοιπόν ο φορέας κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή να διαλυθεί. Όπως διαλύονται και οι κρατικές καταστάσεις. Γιατί υπάρχει δυστυχώς η κακοδαιμονία πάλι, για την έκφραση αυτή, όπου όλοι αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτό το χώρο πρέπει να τους καταργήσουμε, γιατί έχουν δημιουργηθεί κάποιες συνταχνιακές διαδικασίες γύρω από κάποιους κατά καιρούς ανθρώπους που έχουν τη διοίκηση, όπου έχουν τις δικές τους ΜΚΟ, έχουν τις δικές τους διαδικασίες και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Γιατί το χαμόγελο του παιδιού δεν χρηματοδοτήθηκε από το Υπουργείο Εξωτερικών? Είμαστε και ΜΚΟ και πιστοποιημένοι
και έχουμε επάρκεια διαχειριστική, ίσως είναι από τις λίγες οργανώσεις που έχουν επάρκεια διαχειριστική. Γιατί είπαμε ξεκάθαρα στις διοικήσεις που πέρασαν ότι μας έχετε εκτεθειμένους. Και ανά πάσα στιγμή ο καθένας μπορεί να βγάζει ό,τι θέλει και να λέει να η ΜΚΟ, θα ξεχάσω την προηγούμενη διοίκηση Γενική Γραμματέα, που λέει να οι απατεώνες. Έχετε λοιπόν, και καλά κάνατε εδώ στη Βουλή και το αναδείξατε οι εξαίρετοι συνάδελφοί σας, να οι απατεώνες. Μέσα στους απατεώνες υπήρχαν και κάποιοι άνθρωποι που κάνανε δουλειά. Ευτυχώς δεν υπήρχαμε εμείς για να μας λένε απατεώνες και να βγαίνουμε μετά στα blogs. Έτσι λοιπόν, αν δεν ενωθούμε όλοι, αν δεν ενώσουμε όλες τις δυνάμεις μας σε ένα κοινό μέτωπο, το οποίο το αποδείξαμε σαν χαμόγελο. Αυτή τη στιγμή έχουμε το συμβουλευτικό ρόλο στα Ηνωμένα Έθνη. Δεν είναι τυχαίο αυτό τα Ηνωμένα Έθνη στην έκθεση αναφέρει το χαμόγελο της Ελλάδας, αναφέρει το χαμόγελο του παιδιού. Έχετε αναρωτηθεί, η έκθεση για τα παιδιά από την Ελλάδα για την παιδική εργασία και όλα αυτά, πόσα χρόνια εκκρεμεί να πάει στα Ηνωμένα Έθνη? Δεν έχει πάει. Και ξέρετε τι ετοιμάζουν? Ετοιμάζονται τώρα από κάποιες ΜΚΟ, ετοιμάζεται μια πρόταση εναλλακτική, χωρίς να μας έχουν ρωτήσει ουσιαστικά εμάς. Να μας ρωτήσουν τι είμαστε εμείς, είμαστε κάποιοι που δουλεύουμε μέρα νύχτα στον δρόμο. Είμαστε όλοι μας στον δρόμο. Λύσεις λοιπόν υπάρχουν. Η τοπική αυτοδιοίκηση παίζει ένα ουσιαστικότατο ρόλο αυτή τη στιγμή, άσχετα αν δεν υπάρχουν δυνάμεις. Και η κουλτούρα για την πρόληψη που υπόθηκε είναι πολύ σημαντική. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει γιατί ξεκινάει από το σχολείο. Στο σχολείο αυτή τη στιγμή δεν προλαβαίνουν οι άνθρωποι να καλύψουν καν τις δυνατότητες, τις εκπαιδευτικές τους ανάγκες. Το χαμόγελο του παιδιού πηγαίνει, όπως και ο συνήγορος του παιδιού, στα σχολεία, μιλάει με τα παιδιά και έχουμε δημιουργήσει σύμμαχους. Δεχόμαστε στο κέντρο το 1056 300.000 κλήσεις τον χρόνο. Από αυτές τις κλήσεις αφορούν διάφορα θέματα. Κάποιες από αυτές τις κλήσεις είναι και παιδιά από τον δρόμο. Παιδιά που εργάζονται, παιδιά που αισθάνονται ότι έχουν ταλαιπωρηθεί. Είναι καταγγελίες, όπως ένα παιδί 8 χρονών δουλεύει μηχάνημα τόρνο, ειδικό μηχάνημα το οποίο είναι επικίνδυνο για την ακεραιότητα του παιδιού. Το έχει κάποιος ένα αλβανάκι, το έχει εκεί το παιδί και το εκμεταλλευόταν. Όπως τόσες άλλες καταγγελίες παραμέλησης και εκμετάλλευσης. Εμείς θέλουμε να κάνουμε τα παιδιά συνεργάτες, προκειμένου να μας μιλάνε και να μας λένε πράγματα τα οποία θα μπορέσουν να δώσουν λύσεις. Αναφέρθηκε πριν για τις εξαφανίσεις των παιδιών. Θα ήθελα να πω ότι εξαφανίσεις παιδιών υπάρχουν. Υπάρχουν όχι στο επίσημο επίπεδο διαδικασία, δηλαδή παιδιών που είναι καταγεγραμμένων, γιατί εκεί η Ελλάδα έχει να δώσει ένα καλό παράδειγμα. Έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό εξιχνίασης εξαφανίσεων στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, με ποσοστό που φτάνει το 97%. Όπου 55 φορείς συνεργάζονται και για το σημαντικότατο Amber Alert, το οποίο η Ελλάδα έχει πρωτοπορία, και χάνει σε συνεργασία φορέων. Και χάνει στο ότι δεν δόθηκε ούτε €1 για αυτή τη διαδικασία. Δεν ήρθαν από τον κορβανά κάπου χρήματα. Υπάρχει δυνατότητα λοιπόν μέσα από αυτές τις καλές πρακτικές να δείξουμε και αλλού. Επίσης, αυτό που βλέπουμε από τις μονάδες προληπτικής ιατρικής που έχουμε πάνε στα σχολεία και στις ευαίσθητες ομάδες, εκεί διαπιστώνουμε το δράμα των Ρωμά και των άλλων παιδιών των προσφυγόπουλων. Έχουμε καταγγελίες και έχουμε καταγγελίες από άλλους γιατί ενδιαφέρονται και νοιάζονται για τα παιδιά, από άλλους γιατί τους ενοχλεί πλέον η κατάσταση όπως έχει γίνει εκρηκτική σε κάποιες περιοχές, όπου οι Ρωμά ζουν κοντά σε κατοικημένες περιοχές και είναι καλώδια, κλέβουν, δημιουργούν προβλήματα για να επιβιώσουν. Τα παιδιά ζουν όμως σε μια κατάσταση τριτοκοσμική. Ξυπόλυτα, δηλαδή γιατί ενδιαφερόμαστε όταν βλέπουμε στην τηλεόραση κάποια παιδιά στην Αφρική που πρέπει να ενδιαφερόμαστε και δίπλα μας στη διπλανή πόρτα επειδή είναι Ρωμά δεν ενδιαφερόμαστε? Οι λύσεις τις έχουμε δώσει τις λύσεις. Τις έχουμε πει τις λύσεις και μια από τις λύσεις αυτές που δημιουργήσαμε, γιατί μας αναγνώρισε το Διεθνές Κέντρο για την Εξαφάνιση και Εκμετάλλευση των Παιδιών, είναι η δημιουργία ενός κέντρου Νοτιοανατολικής Ευρώπης, ίσως σας έχει έρθει η ενημέρωση και κάποιοι συμμετείχαν σε αυτό, όπου με έδρα την Ελλάδα η εμπειρία μας και η τεχνογνωσία μας, που την εμπιστεύονται πολύ περισσότεροι ξένοι από το ελληνικό μας κράτος, το οποίο μας έχει δώσει κατά καιρούς βραβεία, αλλά δεν τα θέλουμε. Θέλουμε περισσότερο να προστατεύουν τα παιδιά και λιγότερο να νοιάζονται για τις ΜΚΟ.